Τι κύριε Ροφαζάνη. Κύριε Πρόεδρε, δεν φτάναν όσα είδαμε χτες. Βλέπουμε τώρα σε μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου, ενός άρθρου, να έχουμε δύο τροπολογίες, οι οποίες είναι στην ουσία δύο καινούρια νομοσχέδια. Και μάλιστα η μία εξ αυτών είναι ένα ολόκληρο νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Τι θα γίνει με αυτή την κατάσταση? Έτσι θα νομοθετεί η Βουλή? Οι υπουργοί όταν έχουν νομοσχέδια βρήκαν τον τρόπο τώρα να το φέρνουν για να τα ψηφίζει η Βουλή δια τροπολογιών και μάλιστα σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου με ένα άρθρο? Τι τροπολογούν σε πράξη νομοθετικού περιεχομένου? Είναι προφανές, κύριε Πρόεδρε, ότι όλα αυτά είναι σε καταπλήρη παραβίαση του κανονισμού και του συντάγματος. Δεν έχουν καμία σχέση με στοιχειώδη δημοκρατική λειτουργία της Βουλής. Καταγγέλουμε για άλλη μια φορά αυτές τις διαδικασίες. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό δεν είναι ένα θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Αφορά όλη τη Βουλή. Αφορά όλους τους βουλευτές. Αφορά την νομοθετική λειτουργία. Εδώ, αυτό που θα έπρεπε να ήταν εξαίρεση, όχι ολόκληρο νομοσχέδιο σε τροπολογία, αυτό που θα έπρεπε να ήταν εξαίρεση, μια φυσιολογική κανονική τροπολογία σε έκτακτες συνθήκες, έχει γίνει πλέον κανόνας και ο κανόνας αφορά νομοσχέδια. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση, δεν είναι εδώ οι αρμόδιοι υπουργοί που εισηγούνται τις σχετικές τροπολογίες, που έπρεπε να ήταν εδώ να μας πούν, να μας εξηγήσουν δύο λόγια, να μας πούν για το έκτακτο των περιστάσεων που επιβάλλει, ας πούμε, υποτίθεται δεν έχουν έρθει, μα εδώ έπρεπε να ήταν. Όταν συζητηθούν, το ξέρετε. Όταν θα συζητηθούν, μα καταλάβατε τώρα τι γίνεται δηλαδή. Δεν φτάνει που δεν περνάνε φυσιολογικές διαδικασίες, θα αφήνουμε αυτά στο τέλος, θα έρθει να πει δύο λόγια ο υπουργός, δεν θα μπορέσει να μιλήσουν και πολλοί βουλευτές, όσοι πάρουν το λόγο και τελειώσαμε. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, καλούμε την κυβέρνηση δια του παρισταμένου υπουργού να αποσυρθούν άμεσα αυτές οι δύο τροπολογίες και να έρθουν, εφόσον επιμένει η κυβέρνηση να τις καταθέσει, με κανονικές διαδικασίες που προβλέπει ο κανονισμός της Βουλής. Εμείς δεν αναγνωρίζουμε, το λέμε για άλλη μια φορά, τη νομιμότητα τέτοιων λειτουργιών. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Ευχαριστούμε.